Εδώ στις Πάθες θα δούμε μερικά στραβά που δεν τα βλέπουν αυτοί που πρέπει. Προσέξτε, εδώ η περίφραξη είναι στερεωμένη, έχουν τρυπήσει δηλαδή το τσιμεντένιο αυτό ο αυλάκι, το ρύθρο δηλαδή του αυλακιού, και έβαλε πάνω άλλο στη σίτα. Να κερδίσει μισό πόντο, σου λέει, αν τη βάλω μέσα από την, θα χάσω. Για να δούμε τώρα το νερό που τρέχει μες στο αυλάκι. Τις περισσότερες φορές το βλέπουμε να είναι και να τρέχει και έξω στο δρόμο, πάνω στην άσφαλτο. Δεν γίνεται η σωστή συντήρηση ενδεχομένως, ή χάλασε ή έσπασε, ως να το πούμε, ή καταστράφηκε ένα κομμάτι από το αυλάκι, και βλέπουμε εδώ τρέχει πάνω στην άσφαλτο. Κοίταξε τι έγινε κάτω η άσφαλτος. Δεν μπορεί να τρέχει το νερό. Είναι βέβαια και τα νερά της βροχής το χειμώνα και λοιπά. Βλέπουμε εδώ πως εξαφανίστηκε η άσφαλτος. Και το νερό τρέχει. Θα δούμε ακριβώς σε ποιο σημείο είναι αυτό. Προσέξτε, εδώ καταστράφηκε η μία πλευρά του ρύθρου του αυλακιού, και αντί να το καλοπώσουν, ας πούμε, και να το ξανακάνουν πάλι με τσιμέντο, θεώρησαν καλό να δώσουν σε κάποιον αδαΐ που είναι γύρω τους, χειροκροτητής ενδεχομένως, να έρθει να βάλει αυτό τον πλαστικό σωλήνα. Αυτός δεν είχε μαζί του μέτρο, ξέρετε, μετροτενία που μετράς, και το μέτρησε με τα πόδια. Σου λέει πόσες δρασκελιές είναι. Λοιπόν, και έκανε λάθος, δεν του έφτασε δηλαδή τον πλαστικό σε αυτό σωλήνα, το βλέπουμε εδώ, κοιτάξτε. Και έβαλε μετά αυτούς τους τσίγκους. Από εκεί χάνεται το νερό βέβαια και τρέχει μέσα στην άσφαλτο. Δηλαδή, πόσο χρειαζόταν να το κάνει κάποιος, ή με μπετόν πάλι, ή αυτός ο σωλήνας να είναι μεγαλύτερος, να μην τρέχει μέσα στο δρόμο τώρα το νερό. Πόσο χρειαζόταν. Εάν ακούσετε από κάποιον κάποια εξυπνάδα ότι δεν μπορούσε ο σωλήνας να είναι μεγαλύτερος, γιατί το αυλάκι εδώ είναι κυκλικό, θα μπορούσε να βάλει μια ημιγωνία, έτσι λέγεται στα πλαστικά όταν βάζεις και βρίσκεις κάπου, ημιγωνία. Όμως υπάρχει και το άλλο, ότι μερικά κτήματα δηλαδή είναι και από την δεξιά πλευρά. Το αυλάκι είναι στην αριστερή, να εδώ όπως βλέπουμε, το ρίχνουν μέσα στο δρόμο, το βάζουν το νερό μέσα στο δρόμο, με αποτέλεσμα πάλι να καταστραφεί ο δρόμος. Η βροχόπτωση το χειμώνα παρασύρει διάφορα ξύλα, πέτρες κλπ, με αποτέλεσμα να δυσχεραίνει την ροή μετά του νερού στο αυλάκι, και άντε τώρα να βρεις τον υπεύθυνο να του εξηγήσεις τι ακριβώς συμβαίνει. Θα σε τρέξουν από τον Άννα στον Καϊάφα, πολύ μπλα μπλα μπλα, και τη Γανίτα τίποτα. Γεια σας.